Το καλύτερο παλιό μου μήτε σκυμμένος στις σελίδες κάποιου τόνους εκεί που υψώνουμε να μάθω ότι είμαι θα προσέχομαι σε σύμπαν που βραβώνει παραπίσω για 10 κολοευρώ. Τι κάνεις βρε ζωά πάλι, πάλι στον υπολογιστή. Δεν με σέβεσαι καθόλου. Όλη τη μέρα στους δρόμους. Δεν με βλέπεις. Τώρα... Δεν με σέβεσαι καθόλου. Τώρα θα διάβαζα τώρα μόλις έκανα λίγο να ξεκουραστώ. Όλες τις ίδιες μαλακίες μου λες. Βλάκα. Κάτσε και στρώσου λίγο. Μια ζωή από μένα θα τα περιμένεις όλα. Άσε με να πω, έχω προβλήματα μου, έτσι. Ναι, τα βλέπω. Ο υπολογιστής. Και τα διάφανα κρίνα. Σταμάτα μωρέ. Βλάκα. Κουτσέ, πάντα από εκεί. Στο διάλογο. Τα περιμένεις πάντα όλα από μένα. Τόσο ανέστητος είσαι. Σε μισή ώρα έχεις μάθημα. Διάβασες καθόλου. Κάτσε μωρέ, θα διαβάσω, ηρέμησε κι εσύ. Πότε θα διαβάσεις. Όλα εύκολα τα βλέπεις, νομίζεις. Μια φορά τη βδομάδα κάθεσαι και στρώνεσαι. Πάντα από εκεί. Τίποτα άλλο. Όλη τη μέρα ξύνεσαι. Φύγε τώρα, άντε, έλα, άσε με. Κάτσε και κοίτα τον υπολογιστή. Θα σου δώσει να φας. Φύγε, άσε με. Στο διαλύθιε. Άμα ξαναδουλέψω για σένα να μου το πεις ηλίθιε. Βλάκα. Έρχεται ο μαθηματικός. Το ζωάδι κάθεται. Τίποτα δεν κάνει. Γεια σας κύριε Κώστα. Καλησπέρα κύριε καθηγητή, τι γίνεται. Κάνετε. Καλά. Ελάτε να σας περάσετε. Το Θωμάς που είναι. Κάνουμε μάθημα. Κύριε Γιάννη, όπως θα ξέρετε, σας έφερα εδώ για το ποδόσφαιρο που... Δεν διαβάζεις το γράμμα. Δυστυχώς, με οτιδήποτε άλλο ασχολείται εκτός από το διάβασμα. Ειλικρινά σας μιλάω, δεν ασχολείται καθόλου με το διάβασμα. Μόνο με το ποδόσφαιρο, το Champions League, πρωτάθλημα, ό,τι έχει σχέση με αυτό. Ή ακούει διάφορα κρύα, τίποτα άλλο. Του δώσατε να καταλάβει ότι άμα δεν διαβάσει δεν θα βγει πουθενά, δεν θα κάνει τίποτα στη ζωή του. Ποιος περιμένει να του τα πει. Νομίζω ότι ο άνθρωπος είναι αρκετά μεγάλος για να καταλάβει. Τώρα κορυδευόμαστε. Εγώ δουλεύω όλη τη μέρα στους δρόμους. Και σας καταλαβαίνω κύριε Κωστά. Έρχομαι εδώ και τον βλέπω να κάθεται. Πείτε μου τι να κάνω εγώ. Εσείς από την εμπειρία σας. Πείτε μου τι μπορώ να κάνω. Θα κάνω ό,τι είναι δυνατό στο χέρι μου. Συγγνώμη. Έλα, ακούσε. Τι ακούω από τον πατέρα μου, δεν διαβάζει τα χειρότερα. Ακούτε. Πάμε για μάθημα. Να το πάμε. Το καλύτερο που έχετε να κάνετε. Άντε. Κύριε Κώστα, προσπαθήσω ό,τι μπορώ. Ευχαριστώ πολύ κύριε καθηγητή. Άδω. Δεν με ζητάς καθόλου. Όλη τη μέρα στους δρόμους.